είναι ο μπαμπάς? Πού να είναι, μωρό μου? Παίζει. Και από νωρίς εστρώθηκε σε πράσινο τραπέζι. Πάλι ντότια ήφερα. Αγάπη μου, γιατί είσαι στενοχωρημένος? Σε παρακαλώ πάρα πολύ. 4. Εδώ θα σε τραβάω μέχρι τελευταία ραντίδα. Και 2. Τι παίζεις, σαν στα ζάρια, αφού δεν έχεις... Μα δεν πάτε αφού έχεις τα ζάρια, πώς θα παίξεις? Βλέπω μια νευρικότητα. Νικολάκη βλέπω. Ορίστε, ξάδες, 1, 2, 3 και 1, 4. Ορίστε. Ασώδιο. 4, 3. Ορίστε. Άμα σε πονάει που τα πλακώνει εδώ πέρα πάνω, να μου το πεις. 3, 2, 3, 4. Ορίστε. Άμα σε βαραίνει να μου το πεις, έτσι. Το σκόρ είναι 5-0, τώρα πάμε για 7-0, να το ξεμπερδεύουμε τώρα, παιδιά. 5. Γεια σου, ορίστε. Ταχυδρόμος, γράμμα. Γράμμα σου στέλνει μάνα μου ο γιος ο μετανάστης. Πού το άλλος άρεσε? 3. Κοιτάξτε με την πίσω. 6, 1. Ιανουάριος, Φεβρουάριος, Μάρτιος. 6-5. Ρε Νικολέη, προλαβαίνεις. 6. Άστα να... Σταματάνε ρε. Κοίτα βάλω την δούλη. Τα πουλια μου είχε τα μαζέψει. Να, 2 τριάρες. 3, 4, ορίστε. Που σιγά σιγά τα ζάρια, σιγά. Μπαμπά, μπαμπάκα. Ορίστε παιδί μου. Κάποιος χτυπάει την πόρτα. Ποιος είναι? Μια κυρία κακομοίρα που έχει μείνει χρόνια χείρα έρχεται αργά στο σπίτι, ξέχασε το μακαρίτι. Ανθρώπε, δυστυχισμένε, τι θα γίνει πια, καημένε. Έχει ακόμα, έχει ψωμί, έχει. Κοιτάτε τι έφερε ο Ζαράκας ρε παιδιά, ξάρες. Τι βρεις, καλά την εικόνα. 3 και 1, 4. Κοιτάξτε, κοιτάξτε. Τελειώσαμε, αγόρι μου. Τι, όχι, δεν παίζω άλλο. Δικαιωμά μου δεν είναι, δεν θέλω να παίξω άλλο. Δεν θέλω ρε, δεν θέλω ρε άλλο. Κέρδισα ρε. Θα το πληρώσω. Όχι, δήλωσε εδώ ότι είμαι καλύτερος παίκτης. Θα το πληρώσω αυτό, χωρίς δεύτερη κουβέντα. Ναι, δήλωσε... Δεν παίξε, τελείωνε. Τελείωνε. Μιλάμε για 7-0 τώρα, Αυτά για τώρα. Γυναίκα, γυναίκα, που είσαι? Πάλι μεθυσμένος ήρθε. Κύριε Λαχία. Πειράζει